Γεια σας, ονομάζομαι Αλέξης Καρκώτης. Να κάνω μια ομιλία πάνω σε θέματα χειροτεχνίας και τέχνης δυνάμικας σε ηθαγενικές κοινωνίες. Έκανα το διδακτορικό μου πάνω σε ηθαγενικές κοινωνίες και πώς διατηρούν την ειρηνική και πολυδιάστατη συμβίωση τους χωρίς κάποιον κρατικό οργανισμό. Και η έρευνα μου καθοδήγησε προς τη σημασία που βάλουν τούτοι οι άνθρωποι, τα μέλη των κοινωνιών, πάνω στην καθημερινή χειροτεχνική και διαδικασία. Ναι. Με το φεστιβάλ Ξαρκής πώς προέκυψε να συνεργαστείς? Το Ξαρκής είναι ένα φεστιβάλ το οποίο δηλώνεται πάρα πολλά και πάρα πολλά σημαντικό, επειδή ακριβώς το θέμα της ομιλίας μου προσπαθεί να φέρει και ο κόσμος μαζί, που είναι παραδοσιακός ο κόσμος, μαζί με τον κόσμο που έρχεται από το μέλλον, μαζί με τον τεχνολογικό. Και πώς η χειροτεχνία και η καλλιτεχνική υπόσταση της κοινωνίας είναι να παντρευτεί σε αναπόφευκτα σε κάποια φάση μαζί με έναν τεχνολογικό καινούριο κόσμο. Δεν είναι φυσική εξέλιξη, ας πούμε, το πράγμα. Ναι, μπορεί να πούμε φυσική εξέλιξη. Η ευαισθητοποίηση σου με τούτου του είδους τις κοινωνίες, που πότε ήρθε? Ήρθε από μια διερεύνηση πάνω σε θέματα αυτονομίας και πώς τούτες οι κοινωνίες διατηρούν την αυτονομία τους. Και ένας από τους μεγάλους λόγους που διατηρούν την αυτονομία τους είναι επειδή ακριβώς ξέρουν πάρα πολλά καλά τη φύση, ξέρουν πάρα πολλά καλά την τέχνη και καταφέρουν και μεταποιούν συνεχώς. Ένα αποστασιοποιήθηκαν δηλαδή οποιαδήποτε στιγμή από τη φύση και από την παράδοση τους. Όχι, δεν μπορούμε να πούμε να αποστασιοποιήθηκαν, ούτε εμείς είμαστε αποστασιοποιημένοι. Απλά πρέπει να βρούμε τη μέση λύση, τη φόρμουλα όπου να μπορείς να έχεις το κομπιούτερ σου, το mobile σου, αλλά να μπορείς να μεταποιάς τόσα πράγματα γύρω σου που να κάνεις κοσμήματα από τα πάντα, έτσι ώστε να είσαι ενεργός συνεργάτης μαζί με τη φυσική περιβάλλον γύρω σου. Θέλω να μου πεις έτσι μια πολλά σύντομη εικόνα που σου έμεινε από τα 3 χρόνια την εμπειρία. Να σου πω, θυμούμαι, άμα είναι να κάνω κανό, ας πούμε, οι νόμπε που εμείς μαζί τους, να πάμε στη ζούγκλα, να κόψουν έναν κορμό που ξέρουν ακριβώς το βάρος του ξύλου, να το κουβαλήσουν με μια 15 κάτω μαζί, να το στείλουν πέρα στον ποταμό, να κατεβεί κάτω στον ποταμό να πάει από μόνο του, να το σταματήσει, να το φέρουν πέρα στην καλύβα και να κάτσει μαζί με το τσεκούρι και να σκάψει από μέσα ένα κανού για 3 μήνες και μετά το χρησιμοποιάζει το πράγμα για να φέρνει τα τρόφιμα του, το φαγιά του, να ταξιδεύει στην οικογένεια του, κάνει με το αυτοκίνητο του βασικά. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολλά. Να σε δούμε στη λόγω.